Μπάλα κάθε Δευτέρα σε 9 και 15 το βράδυ αποκλειστικά στο Sita Vision Sports 7. Γιγέρμε Σάντος έγινε λάθος. Να δούμε τον Πιταρά που ανοίγει και πάλι για τον Σάση. Η σέντρα στην περιοχή για τον Πάγκαλο, το πλασέ, η μπάλα έξω. Το Σάντος άλλαξε με τον Φελισιέν, κέρδισε ο Ράγιος όμως από τις κόντρες. Ο Γκονσάλβες κάνει κίνηση, τον είδε, βγάζει απέναντι από τον Ταουντούλ. Δεν ήταν όμως καλό το κοντρόλ. Καλδερόν, τώρα για τον Πελέ. Η σέντρα στην περιοχή είναι καλή, κεφαλιά από τον Κολούγκα. Μπάλα έξω. Το βολέ για τον Πιταρά. Πέρασε η μπάλα. Πιταρά στην περιοχή, πέφτει. Δεν υπάρχει κάτι. Να δούμε τον Γκιγέρμε Σάντος. Έχει μπροστά του τον Κατζή. Θα επιχειρήσει τη σέντρα, είναι καλή η κόντρα. Δεν μπόρεσε ούτε ο Ράγιος αλλά ούτε και ο Κολούγκα που ακολουθούσε. Γκονσάλβες έχει χώρο, επιχειρεί το φατσαριστό σουτ. Ο Ταουντούλ σε κόρνερ. Με πάρα πολύ φάλτσο η μπάλα που πέρασε. Να δούμε ο Βίκτορ εκεί απομάκρυναν την μπάλα η αμυντική. Να δούμε τον Ράγιος, επιχειρεί το σουτ. Η μπάλα θα περάσει όμως χωρίς να προλάβει ο Γκονσάλβες να την ακουμπήσει. Φελισιέν στο Σακελαρίου, η σέντρα στην περιοχή. Η μπάλα θα περάσει από τον Καλδερόν. Γιγέρμε Σάντος, Αγγιλάρ, παραγγείλει το λάθος. Γκολ από την κόντρα που έβαλε ο Πάγκαλος. Η σέντρα από τον Σακελαρίου. Η μπάλα θα περάσει από τον Καλδερόν. Ο Γιγέρμε Σάντος θα γυρίσει στον Αγγιλάρ. Αυτός θα αφήσει για τον Κόπριβετς. Η ασυνεννοησία εκεί. Ο Πάγκαλος θα το εκμεταλλευτεί. Θα βάλει την κόντρα και η μπάλα θα πάει στα δίχτυα του Κόπριβετς. Και πάλι τώρα για τον Καμπρέρα, ψάχνει να βρει τον Καρλίτος αλλά και τον Κολούγκα. Είναι σε θέση offside όμως. Ο Καρλίτος ίσως να είναι πιο μπροστά, αλλά ο Κολούγκα που κάνει την κίνηση δεν είναι offside. Μαμίδης, τον πιέζει ο Καρλίτος, του παίρνει μπάλα ο Καρλίτος και φορμά στην περιοχή. Το τακουνάκι για τον Καμπρέρα, το σούτ, την μπάλα έξω. Η προσποίηση από τον Βραζιλιάνο. Χάσε μπάλα από τον Πάγκαλο που πέρασε και τον Σεγιού. Εδώ υπήρξε πίεση από τον Πάγκαλο, χρησιμοποίησε και το χέρι. Υπήρξε φάουλ. Σεγιού στον Γκάμπριελ που επιχείρει τη σέντρα. Στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά με τον Καρλίτος έξω. Έψαξε τον Καρλίτος, η μπάλα άφησε ο Καρλίτος να περάσει για τον Γιγέρμε Σάντος. Ο Ταουντούλ, Ράγιος επιχειρεί το σούτ. Η κόντρα πάνω στον Μαμίδη, το σούτ από τον Βίκτορ. Μεγάλη επέμβαση από τον Ταουντούλ. Η φάση που συνεχίζεται, θα προλάβει και θα παραχωρήσει κόρνερ ο Μαμίδης. Ράγιος στην εκτέλεση του κόρνερ. Η προβολή από τον Βίκτορ. Υπάρχει φάουλ όμως. Κατζής. Η κόντρα πάνω στον Καρλίτος. Ο Κατζής απομακρύνει. Ο Καμπρέρα τώρα για τον Ράγιος που επιχειρεί το σουτ. Γκολ! Φανταστικό γκολ από τον Ρούμπεν Ράγιος. Ισοφαρίζει ανόρθωση 1-1 στο 70. Ο Κατζής δεν απομάκρυνε σωστά. Ο Καμπρέρα έστειλε την μπάλα στο Ράγιος και αυτός με ένα ευθύβολο σουτ βρήκε τον Ταουντούλ λίγο έξω από το τέρμα του. Το κρέμασε. Ράγιος, η σέντρα από τον Γκάμπριελ. Θα περάσει μπάλα, Καρλίτος στην περιοχή. Κλείστηκε το σουτ με τα πόδια από μακρύνει ο Ταουντούλ. Τζιμότζι, ζητάει ο Σάση. Η παλιά είναι καλή για τον Φελισιέν απέναντι από τον Κόπριβετς. Φελισιέν, το πλασέ. Φελισιέν, δεύτερο πλασέ, γκολ. 1-2. Στην ξαφνική αντεπίθεση χτυπάει η ΑΕΣΑ Κακίου. Και στο 89 παίρνει και πάλι προβάδισμα. Γκάμπριελ, πλέον η ανόρθωση με αυτές τις σέντρες. Ο Καλδερόν την κεφαλιά, γκολ! 2-2 στο 91. Ο Καλδερόν που ισοφαρίζει. Ξανά η σέντρα από τον Γκάμπριελ. Ο Καλδερόν στην κεφαλιά, χωρίς να βλέπει που είναι το τέρμα. Τη στέλνει σε ένα σημείο που ο Ταουντούλ δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Κέρδισε ο Καλδερόν, το οποίο η προσωπικότητα εδώ με κάρτα σίγουρα στον Κρίστη Αντρέου, γιατί τράβηξε από τη φανέλα. Στη συνέχεια ο Γκάμπριελ όμως από μία κίτρινη κάρτα στους δύο. Ράγιος
να είναι έτοιμος για να το εκτελέσει το φάουλ στην περιοχή. Κεφαλιά, μεγάλη ευκαιρία.